Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε και οφειλέστατοι, σεβαστοί πατέρες, μουσιολογιότατε γερόντισε, μοναχοί, αγαπητοί εν Χριστώ. Είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας με την ευκαιρία της 15ης επετείου της Επίσκοπων Χειροτονίας του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου Στοδίων, κυρίου Δαβίδ. Πριν από 15 χρόνια ήμουν παρόν στην πολυαρχιατική Θεία Λειτουργία στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Χρυσοστόμου στην Πίτολα, ελληνιστή μοναστήρι, την ημέρα της χειροτονίας του Επισκόπου Στοδίων Δαβίδ. Κατά συνέπεια, η γνωριμία μας είναι μακροχρόνια. Όλα αυτά τα τελευταία 15 χρόνια έχουμε συναντηθεί πολλές φορές, τόσο εδώ σε εσάς στα Σκόπια, όσο και στην Πελοπόννησό μας, στο Άργος, από όπου και κατάγομαι, όπου είχατε προσκληθεί από τον μακαριστό Μητροπολίτη Αργολίδος Κυρώ Ιάκωβο, ο οποίος συνδεόταν προσωπικώς με τον Αρχιεπίσκοπο Ιωάννη και ενίσχυε την Εκκλησία σας με πολλούς τρόπους. Συνεπώς, μαζί με τον Θεοφιλέστατο Άγιο Στοδίων, είμαστε συνεχώς σε επαφή, συζητώντας διάφορα θέματα από τη ζωή της Εκκλησίας μας και θα προσθέσω συζητώντας τα πάντοτε ενδιαφέροντα θέματα στον τομέα της ελληνικής φιλολογίας και του πολιτισμού. Κατά συνέπεια, στη συνέχεια θα παρουσιάσω εν συντομία μερικές από τις εντυπώσεις μου σχετικά με το βιβλίο «Τέχνη και Αποκάλυψη». Το πρωτότυπο, το οποίο όπως γνωρίζετε κυκλοφόρησε στα ελληνικά και είναι έκδοση της Ιεράς Μητροπόλεως Πολιανής και Κιλκυσίου. Φέτος, το 2022, το βιβλίο τυπώθηκε από τον εκδοτικό οίκο Μακάβη από τα Σκόπια και με την ευκαιρία αυτή παρουσιάζουμε τη μετάφρασή του. Το ίδιο το βιβλίο είναι ένα είδος μαρτυρίας για το πρόσωπο του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου Στοδίων κυρίου Δαβίδ, ο οποίος αναμφίβολα θα έλεγα ανήκει κατά κάποιο τρόπο στον ελληνικό μας πολιτισμό, αλλά φυσικά και στον δικό σας πολιτισμό και ταυτόχρονα είναι μια γέφυρα μεταξύ των δύο πολιτισμών και μαζί σε πολλά σημεία είμαστε μέρος μιας κοινής θα έλεγα της ρωμαϊκής ή αλλιώς βυζαντινής κουλτούρας. Ζούμε σε μια εποχή στην οποία είναι πραγματικά απαραίτητο να χτίζουμε γέφυρες. Πρέπει να προωθήσουμε μια κουλτούρα του διαλόγου. Ο Επίσκοπος Στοδίων κ. Δαβίδ, στο βιβλίο του «Τέχνη και Αποκάλυψη», μιλάει για τον δημιουργικό διάλογο μεταξύ θεολογίας και τέχνης. Και η στάση του δεν είναι σχολαστική, αλλά πηγάζει από την εμπειρία του, από τον τρόπο της ύπαρξής του να είναι άνθρωπος του διαλόγου. Όπως είναι όμορφα γραμμένο στο βιβλίο του, θα παραφράσω, να είναι άνθρωπος της διάκρισης και όχι της διαίρεσης. Προσωπικώς είμαι και εγώ υποστηρικτής της κουλτούρας του διαλόγου και της επικοινωνίας. Και αυτό αποδεικνύεται από τον ερχομό μου εδώ, να είμαι μαζί σας, τους ανθρώπους της Εκκλησίας στη χώρα σας. Υπάρχει ένα σημαντικό σημείο στο βιβλίο «Τέχνη και Αποκάλυψη» και αυτό είναι το εξής κάλεσμα. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να είναι παθητικό άτομο και δεν πρέπει να κατανοεί την ιστορία ως υποταγή, αλλά να είναι ο συνδημιουργός του κόσμου και να είναι συνεργάτης του Θεού. Θα έλεγα ότι η αυθεντική εν Χριστώ λειτουργική κοινότητα είναι αυτή που τρέφει τις όμορφες υπάρχουσες αξίες, αλλά και δημιουργεί νέες υπέροχες αξίες. Η γλώσσα της τέχνης είναι καθολική και η τέχνη μέσα της πραγματικά περιέχει τα ίχνη της αλήθειας και έχει το χαρακτηριστικό να ενώνει τους ανθρώπους. Ο μεγάλος Έλληνας ποιητής και νοβελίστας Οδυσσέας Ελίτης έγραψε τους παρακάτω στίχους σε ένα από τα διάσημα ποίηματά του. «Ένα το χελιδόνι και η άνοιξη ακριβή. Για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Θέλει και οι ζωντανοί να δίνουν το αίμα τους. Πάρθηκε από μάγους το σώμα του Μαγιού. Το έχουνε θάψει σε ένα μνημείο του πέλαγου. Θεέ μου πρωτομάστορα μέσα στις πασχαλιές και εσύ. Θεέ μου πρωτομάστορα μύρισες την Ανάσταση». Σύμφωνα με μια ερμηνεία αυτής της ποίησης, το χελιδόνι είναι η ελπίδα και ο ήλιος είναι η ελευθερία και η πνευματική Ανάσταση. Το σώμα του Μάη είναι ο θαμμένος Χριστός και η ερχόμενη Άνοιξη και το άρωμα της Ανάστασης είναι η σωτηρία των ανθρώπων. Βλέπω ότι η ελπίδα της Εκκλησίας εδώ σε εσάς δεν σταματά ποτέ και ότι η Αρχιεπισκοπή Αχρίδος παρόλα τα εμπόδια και μεταφορικά, μιλώντας παρόλο το χυμένο αίμα, φροντίζει οι άνθρωποι να ζουν την αυθεντική ελευθερία και την πνευματική ανανέωση. Θεοφιλέστατε Άγιε Στοδίων,
Σας συγχαίρω για τη 15η επέτειο της επίσκοπων χειροτονίας σας και σας εύχομαι να έχετε καλή καρποναρχιερατεία, μακροημέρευση και πάντα στην εκκλησία σας να ευωδιάζει Ανάσταση, έτσι όπως όλα σήμερα μυρίζουν Ανάσταση. Και αναφωνώ μαζί με όλους μαζί το άξιος της πολλά επιδέσποτα.